Δεν είναι της Vegan Farm, είναι του ευρύτερου χώρου η Λίτσα, αλλά την αγαπάμε όλοι μαζί. Είναι πριγκίπισσα. Ναι, κοπέλα μου. Είναι καλή, μη φοβάσαι. Είναι το Λιτσάκι. Η Λίτσα είναι 23 χρονών και το Τσάκι 38. Αγάπη μου όμορφη. Αγάπη μου όμορφη. Παλικάρι μου, τι κάνεις? Έρχομαι. Όχι ρε, μην μου φας και το χέρι. Μην είσαι γελίος. Μην είσαι γελίο υποκείμενο. Δεν φαγητό το χέρι μου, περίμενε. Αγάπες μου όμορφες. Πάμε. Θα σου πω τι έγινε. Το καλοκαίρι του 2022 ετοιμαζόμασταν για Pride εμείς όλοι και έπεσε ένα τηλεφώνημα από το φίλο τον Γιώργο, τον ψυχάρη, αν μπορούμε να σώσουμε 3 κατσικάκια. Τα πρώτα 3 τα πήγαμε στη Σαλαμίνα την ημέρα του Pride και εκεί ήταν ένα fake προφίλ. Και τα γυρίσαμε πίσω κρυφά με το ferry boat την ίδια μέρα. Μετά μάθαμε ότι αυτός ο βοσκός εκβίαζε και έλεγε κάθε μέρα όσα δεν παίρναμε σφάζονται. Οπότε του είπα ότι ούτως ή άλλως άθεοι, αλλά δεν θα γίνουμε και θεοί να σώσουμε 3 ή θα τα σώσουμε όλα ή κανένα. Είναι γνωστός εκβιασμός βέβαια, αλλά είναι να μην τύχει αυτό στο δρόμο σου. Στη συνέχεια σώθηκαν κι άλλα βέβαια από φωτιές, από πλημμύρες, από διάφορα μέρη της χώρας. Αλλά τα πρώτα είναι έτσι, από αυτόν τον μην πω. Και είπαμε θα τα σώσουμε όλα. Οπότε αρχίσαμε να ψάχνουμε χώρο για να τα σώσουμε όλα. Και έτσι έγινε η Vegan Farm που κανείς από εμάς δεν είχε σκεφτεί να κάνει αυτό το πράγμα. Λέγαμε κάποτε που θα έχουμε σύνταξη, κάποτε που θα ξέρεις πώς το σκέφτονται όλοι. Είμαστε στην ευρύτερη περιοχή της Αθήνας, αλλά 35 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης, στην παραλία της Αττικής, στην Ανατολική Αττική, σε ένα κτήμα που πολλοί ακτιβιστές, ας πούμε ότι έχουμε χωρίσει σε κομματάκια και κάνουμε εδώ τον ακτιβισμό μας μακριά από την τοξικότητα των πόλεων, με διασωσμένα ζώα. Εδώ λοιπόν ήρθε και η Vegan Farm. Είναι οι νέες της εγκαταστάσεις. Είμαστε εδώ από το Δεκέμβριο που πέρασε και χρειάστηκε να έρθουμε όταν κάηκε ο παλιός μας χώρος, στις περσινές πυρκαγιές. Και μέσα από τη φωτιά, μέσα από εκείνη την τραγική εμπειρία, άνοιξε μια νέα σελίδα για τη φάρμα, πια να γίνεται γνωστή. Εν τω μεταξύ ήρθε ο δεύτερος κύκλος με τις φωτιές της Αττικής τον Αύγουστο, όπου εκεί νιώσαμε ότι αφού εμείς βοηθηθήκαμε και σώθηκαν τα ζώα μας, ήταν δική μας υποχρέωση να βοηθήσουμε να σωθούν και άλλα ζώα. Οπότε πήγαμε στην Πάρνηθα. Σώθηκαν πολλά ζώα και από εκεί. Ήταν και ένα γουρουνάκι που τον ονόμασα Flame, γιατί ήταν μέσα στις φλόγες, και ήταν 85% το κορμάκι του καμένου. Τον συναντήσαμε να πεθαίνει από εγκάβματα. Τον μεταφέραμε, πώς τον μεταφέραμε? Ένα ζώο τώρα, καλά ήταν μισός από ό,τι τώρα, αλλά και πάλι ήταν 100 κιλά. Τον μαζέψαμε με ημάντες και το πώς τον κουβαλήσαμε και τον δέχτηκαν οι animal doctors ήταν απίθανο. Νοσηλεύτηκε 1 μήνα και ξεπέρασε τα εγκάβματά του. Δεν έχουν κλείσει τελείως. Κατά καιρούς, επειδή κάνει peeling, κάνουν όλα αυτού του είδους τα ζώα peeling, ανοίγουνε, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Έχει πάρει κι άλλα 100 κιλά. Δηλαδή αυτό το ζώο το μεταφέραμε ανέστητο στο υπόγειο της κλινικής για να μπει σε οξυγόνο, κρατώντας το σε ημάντες. 4 άνθρωποι. Δεν ξέρω πώς έγινε, αλλά δεν μπορούσαμε να τον αφήσουμε. Αυτή πάλι μένει, τη βλέπετε τη λευκούλα αυτή? Και αυτή ήταν στο μενίδι. Και εγώ ήταν δεμένη με ένα σκοινί. Το σκοινί το κόψαμε και ήταν παράλυτη. Νομίζαμε ότι έχει μείνει για πάντα παράλυτη, αλλά ήταν από τον δρόμο. Και με εγκάβματα όλα της στα στήθη. Τη συνεφέραμε με αναπλαστική. Έχουμε και 47 κουνελάκια που με τα δεσποτάκια ζωγράφου διασώσαμε από παράνομο εκτροφείο που λειτουργούσε σε υπόγειο πολυκατοικίας μεσοτυχία στο αστυνομικό τμήμα ζωγράφου. Κανείς δεν ήξερε τίποτα. Βγήκαν μπροστά μας με τα πτώματα. Τέλος πάντων, ανέβασα βίντεο, ούρλιαξα. Κατασχέθηκαν αυτά τα ζώα, μας τα έδωσε η εισαγγελέας. Ζουν και αυτά εδώ. Γεννήθηκαν και 2 μωρά, γιατί 2 ήταν έγκυες. Είμαστε καμιά 20 άτομα στον πυρήνα αυτής της συλλογικότητας, αλλά επειδή είναι μακριά από το κέντρο της πόλης, επειδή ο καθένας κάνει και το δικό του ακτιβισμό, επειδή έχω πιο σημεία αναφοράς εγώ εδώ, έρχομαι εγώ κάθε μέρα, μας βοηθάει βέβαια και ο πιστάτης μας πάρα πολύ. Τροφοδοτούμε εμείς, μας βοηθάει και ο κόσμος, αλλά οικονομικά είναι τεράστιο. Διαβολάκι μου, διαβολάκι μου, έλα εδώ διαβολάκι
διαβολάκι μου. Έλα εδώ μικρό μου διαβολάκι. Έλα εδώ μικρό μου διαβολάκι. Ναι. Τα κουνέλια, ναι. Χάσιμο είναι τα κουνέλια. Εγώ δεν είχα ξαναδεί κουνέλι στη ζωή μου, να πω την αλήθεια. Ίσως όλα αυτά που κάνω είναι ένας τρόπος να εξηλωθώ. Δεν ξέρω. Νομίζω όλοι μας δηλαδή, όλη η συλλογικότητα, για όσο κακό συνειδητά και ασυνείδητα έχουμε κάνει σε αυτά τα πλάσματα, μετέχοντας σε αυτή την κανονικοποίηση της βίας πολλά χρόνια. Έγινε αυτός ο συνδυασμός που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν κάνουν ή όταν τον κάνουν αλλάζει η ζωή τους στο κεφάλι μου και λέω δεν είναι δυνατόν να αφιερώνω τη ζωή μου για να ζήσει ένα πλάσμα και να τρώω ένα άλλο. Και ήταν απόφαση 1 λεπτού. Δεν ήθελε παραπάνω. Απλά έγινα vegan σε 1 λεπτό. Και επίσης, μετά το παιδί μου ή ταυτόχρονα είναι το ωραιότερο πράγμα που νομίζω έχω κάνει στη ζωή μου. Όπως δεν αντιλαμβάνομαι βέβαια άτομα επαναστατημένα και κινηματικά να μην αντιλαμβάνονται το βιγκανισμό, τον αντισπισισμό, να μην αντιλαμβάνονται ότι τα δικαιώματα δεν σταματάνε στα ανθρώπινα ζώα, στους ανθρώπους, έτσι, και στις κοινωνίες μας βέβαια, έτσι δεν μπορώ να καταλάβω και πώς δεν καταλαβαίνουν οι vegan φίλοι ότι, ότι τα κινήματα πρέπει να συναντιούνται, ότι δεν μπορεί να είσαι πολιτικ vegan, ότι οι κυριαρχίες συναντιόνται, ότι καπιταλισμός και βιγκανισμός μπορεί ο καπιταλισμός να είναι πάρα πολύ έξυπνος, μπορεί να σου κάνει greenwashing πάρα πολύ καλά, όπως κάνει και pinkwashing, μπορεί να σου έχει τα καλύτερα vegan προϊόντα, ταυτόχρονα τροφοδοτεί και την υπόλοιπη αγορά. Νομίζω ότι σε ένα καλύτερο κόσμο συνολικά, πρέπει αυτός μάλλον ο καλύτερος κόσμος να μην είναι καπιταλιστικός κόσμος, να μην είναι πατριαρχικός κόσμος και να μην είναι και σπισιστικός κόσμος. Εγώ έτσι το βλέπω. Όσο συμπεριληπτικό μπορεί να είναι. Τώρα αυτό βέβαια παρά είναι ροβεσπιέρικο και ρομαντικό, αλλά όλες οι ιδεολογίες είναι και λίγο ρομαντικές. Αν δεν παλεύεις για το 100% δεν θα αλλάξεις και τίποτα. Bonnie και ο Clyde. Νομίζω ότι όπως συνδέονται οι κυριαρχίες, συνδέονται και οι βίες. Δηλαδή, ένα μεγάλο μέρος, αν δείτε και στις γενοκτονίες, και ακόμη και στο ολοκαύτωμα και στους πολέμους, ξεκινά από την αποανθρωποποίηση των ανθρώπων, για να μπορούν να σφαγούν. Γιατί είναι κανονικοποιημένη η σφαγή των ζώων. Γι' αυτό συνδέονται. Είδα τον κόσμο τελείως αλλιώς. Είδα έναν κόσμο που θα μπορούσε να είναι πολύ πιο συμπονητικός, πολύ πιο ειρηνικός, με πολύ λιγότερη μόλυνση, με πολύ λιγότερη βία. Ένας κόσμος που θα μας πνίγει λιγότερο. Έγινα σίγουρα πολύ πιο ευαίσθητη, κλαίω πολύ εύκολα και ας μην το δείχνω. Δεν ξέρω αν έγινα τώρα πόσο καλύτεροι άνθρωποι γινόμαστε όλοι. Όλες καλύτεροι άνθρωποι κάθε μέρα, αλλά σίγουρα είδαν ένα κόσμο που μπορεί να είναι αλλιώς. Και πιστεύω ότι θα είναι αλλιώς. Έχουν και 800 μέτρα και αυτά να τρέχουν. Καταφύγια. Αλλά είναι ευτυχισμένα, είναι όμορφη. Όλα αυτά ψάχνουν σπίτι να πω,